Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα θέλω να συμφωνήσω με την ιδέα που ακούστηκε προηγουμένως για την παρουσία μας σε περιοχές που είναι είτε ορεινές είτε νησιωτικές και είναι απομονωμένες, και συμφωνώ ότι θα δώσει ένα αίσθημα πέρα από την ασφάλεια και την σιγουριά στους ανθρώπους εκεί ότι δεν τους έχουμε παραμελημένους. Κύριε Πρόεδρε, προφανώς η λειτουργία της Επιτροπής την περασμένη χρονιά πρέπει να είναι πάρα πολύ επιτυχής. Μιας και καταφέρατε η νησιωτικότητα να είναι μέσα στη συζήτηση και στις προτάσεις όλων των κομμάτων και σε κάθε λειτουργία της Βουλής. Άρα λοιπόν μπορώ να πω ότι συμβάλαμε και εμείς σε αυτό το πράγμα. Αλλά θα πρέπει αυτή την περίοδο, αυτή τη χρονιά τουλάχιστον να το μοιράσουμε. Να μην πατάρει, δηλαδή, να μην πατάρουν οι λειτουργίες της Επιτροπής προς τη μία πλευρά. Και γι' αυτό θα ήθελα να κάνω συγκεκριμένες προτάσεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που είπατε ότι θα ξεκινήσουμε από την Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη. Οπότε για την Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη θα ήθελα να προτείνω να καλέσουμε τον πρόεδρο του Εθνικού Πάρκου της Οροσειράς Ροδόπης, ο οποίος βρίσκεται στο παρανέστη της Δράμας, και είναι ο Κεχαγιόγλου Σταύρος, και ίσως παράλληλα μαζί με τον πρόεδρο μπορεί να έρθει και κάποιος δήμαρχος από κάποιο δήμο ορεινό αυτής της περιοχής, δηλαδή είτε του Παρανεστίου είτε κάποιος μειονοτικός από την Ξάνθη. Για να δούμε και πώς, πέρα δηλαδή από το τι κάνει ο φορέας, πώς λειτουργεί ή πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι σε αυτή την συγκεκριμένη περιοχή. Αλλά επειδή η Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη έχει και νησιά, θα πρότεινα σε μια συνεδρίαση να καλέσουμε τους δημάρχους των δύο νησιών αυτών, δηλαδή της Σαμοθράκης και της Θάσου, για να μας πούν, να δούμε δηλαδή και εκεί τι αναπτυξιακές δυνατότητες έχουν, πώς προχωράει ο τουρισμός, που είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα περιοχή, ειδικά μας με τον κόσμο που δέχεται τα τελευταία χρόνια, που είναι από την Βαλκανική κυρίως και από την